Γεια σας φίλοι και φίλες, για ένα ακόμα βίντεο για εσάς. Είμαι εδώ σήμερα, το πιο σημαντικό βίντεο. Έχουμε 9 Μαρτίου του 2024 και το πιο σημαντικό πράγμα σε αυτό το βίντεο, όπως κάθε χρόνο, το μεγαλύτερο θέμα που αφορά και τους νέους μελισσοκόμους, καθώς η συμβουλή μου είναι στις παραφιάδες να τις παίρνετε πεντάρες, γιατί με δεκάρες θα βρεθείτε πάνω σε κατάσταση που θα αρχίζουν τα μελίσια και θα φεύγουν. Είναι η σμηνουργία, το πιο σημαντικό θέμα κάθε χρόνο και το πιο δύσκολο συσσαγωγικά για αυτό που φαινόταν όλα τα χρόνια, αλλά εγώ είμαι εδώ, φίλοι μου, για να σας πω όπως κάθε χρόνο πώς να γλιτώνετε και να μην χάνετε ούτε ένα κομματάκι από κανένα μελίσι. Η σμηνουργία λοιπόν, φίλοι μου, είναι ένα πράγμα, καθώς μεγαλώνει σε ένα μελίσι, λόγω ότι δεν έχει χώρο και οι μέλισσες γνωρίζουν τα ίδια τα μελίσια πότε είναι η άνοιξη και πόσο περιθώριο έχουν, και έτσι τότε προχωράνε για να φύγουν μπροστά, να μεγαλώσουν, να αναπτυχθούν, να φτιάξουν περισσότερο κόσμο, και όταν κλειστούν σε ένα χώρο ο οποίος πλέον δεν έχει χώρο να γεννήσει βασίλισσα, τότε έχει ξεκινήσει αντίστροφη μέτρηση στο μυαλό τους για να φύγει το μισό μέρος από το μελίσι με μια καινούρια βασίλισσα. Γι' αυτό αρχίζουν και φτιάχνουν κελιά σμηνουργίας. Συνήθως τα προηγούμενα τα δύο βίντεο τα έκανα από το σπίτι, θεωρητικά, με τα λόγια. Σας εξήγησα ακριβώς το πώς γλιτώνεται η σμηνουργία και δεν έχεις ποτέ κανένα πρόβλημα. Είτε έχεις παλιές μάνες είτε καινούργιες, ένας είναι ο τρόπος ακριβώς εκεί που πρέπει να κάνεις αυτή τη δουλειά. Όταν την κάνεις δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Στη συνέχεια λοιπόν θα σας δείξω σε μελίσια, μιας και η σμηνουργία, φίλοι μου, το φθινόπωρο π.χ. ξέρουν τα μελίσια μέχρι που θα τραβήξουν να μεγαλώσουν, και τότε έχει γύρες και τότε έχει θερμοκρασίες άνοιξης, αλλά τα μελίσια γνωρίζουν ότι δεν θα φτάσουν μέχρι κάποιο σημείο και όσο και να τα αφήσεις να πάνε πέρα και να σφίξουν, και δεκάρια δεν κάνουν καμία τάση. Ενώ την άνοιξη γνωρίζουν ακριβώς το διάστημα που έχουν, και έτσι το καταλαβαίνουν δηλαδή μόνες τους και μπορούν και κάνουν και αυτό το πράγμα. Συνήθως λοιπόν στα μελίσια έχουμε μάθει ότι στους 7 γόνους και στους 8 γόνους και στους 9 γόνους σηκώνουμε όροφο. Τώρα λοιπόν θα πάμε να δούμε φέτος, ενώ στο σπίτι σας έχω κάνει θεωρητικά και σας έχω δείξει, θα σας δείξω τώρα στα ίδια τα μελίσια, μιας και είναι 19 Μαρτίου, δεν έχουμε ακόμα, δεν έχει έρθει περίοδος, ξεκινάει από τώρα, από τα μέσα Μαρτίου προς το τέλος, και καταλήγει μέχρι τις 5 Ιουνίου, περίπου την πρώτη εβδομάδα του Ιουνίου σταματάει, και τότε η σμηνουργία. Είναι ένα χρονικό διάστημα που γίνεται κάθε χρόνο. Θα σας δείξω λοιπόν στα μελίσια, έχω κάποιο πλαίσιο να σας δείξω το πώς ξεκινάει, το τι πρέπει να κάνετε. Τα μελίσια αυτή τη στιγμή πλησιάζουν προς τα πέρα όλα, όπως σε όλους, ανάλογα και στο σημείο που είναι. Θα σας δείξω ακριβώς τα μελίσια στους πόσους γόνους τι κάνουμε και πότε ακριβώς σταματάμε, δηλαδή ή να κόψουμε, έχεις δύο επιλογές, ή να ανεβάσεις όροφο για να πάρεις μέλια. Αυτές τις δύο επιλογές έχεις, και είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα, και ειδικά για τους καινούριους μελισσοκόμους, γιατί είναι ένα πράγμα που δεν το γνωρίζουν. Θα πω και κάτι τώρα αυτή τη στιγμή μέσα σε αυτό το βίντεο. Πολλά παιδιά πλέον, φίλοι μου, και από άλλη χώρα και από νησιά και από παντού έχουν το ίδιο πρόβλημα. Δεν βοηθάει κανένας, δεν λέει κανένας τίποτα, και καταλήγουν και έρχονται στο κανάλι όταν με βρίσκουν πλέον και το λένε. Συνεχίστε να κάνετε εγγραφή, πατήστε και το καμπανάκι και ελάτε όλοι εδώ
Γι' αυτό έφτιαξα το κανάλι, για να σας λέω την αλήθεια, για να σας βοηθάω να φτάσετε εκεί που θέλετε και να μην έχετε κανένα πρόβλημα. Πάμε να δούμε σε 3 μελίσια ακριβώς. Ανοίξτε τα αυτιά σας, ανοίξτε τα μάτια σας, συγκεντρωθείτε στα 3 κομμάτια που θα δείξω σε 3 μελίσια, το πώς ακριβώς ή σε 1, σε 2, το πώς ακριβώς θα πρέπει να λειτουργήσουμε εφόσον αρχίζει και φτάνει πλέον, να ξέρετε, το τέλος του μήνα. Και είμαστε 9 Μαρτίου, αλλά από τα μέσα και μετά και προς το τέλος του μήνα πάντα ξεκινάει η περίοδο της μηνουργίας, όταν π.χ. έχεις μέσα ένα μελίσι που ασφιχτεί από γόνους, και καταλήγουμε, σας συμπενθυμίζω, στις 5 Ιουνίου, δηλαδή την πρώτη εβδομάδα του Ιουνίου, και εκεί αρχίζει και φεύγει και σταματάει. Μπορεί κάπου να κρατήσει και λίγο παραπάνω, αλλά είναι ανάλογα τα σημεία. Συνήθως μέχρι εκεί κρατάει τα πιο πολλά χρόνια. Και να σας θυμίσω και πέρυσι, για να καταλάβετε ότι καταλαβαίνουμε όλες τις μέλισσες, κάθε χρόνο συναντάμε κάτι διαφορετικό στα μελίσια, είτε στη σμηνουργία, είτε στα μέλια, είτε σε πολλά πράγματα διαφορετικά, είτε με τον καιρό. Πέρυσι λοιπόν έκανε χειμώνα την άνοιξη, δηλαδή τράβηξε το χειμώνα, και τα μελίσια για πρώτη φορά στα χρονικά δεν είχαν τάσεις μηνουργίας σχεδόν καθόλου, φίλοι μου, σε σχέση με τα άλλα χρόνια. Δηλαδή ήταν λες και ο καιρός, επειδή καταλαβαίναν αυτό που έκανε ο καιρός, δεν κάνανε και αυτές αυτό το πράγμα. Πάμε στη συνέχεια να δούμε 3 μελίσια για όλους εσάς. Πάμε να δούμε ένα μελίσι, φίλοι μου, τώρα. Δεν ξεχνάμε, 22 Μαρτίου 7 η ώρα το απόγευμα το live. Νικητές θα είναι μόνο αυτοί που είναι μέσα στο live εκείνη τη μέρα. Στις 22 Μαρτίου 7 η ώρα το απόγευμα θα έχουν δικαίωμα στην κλήρωση για τα δώρα που χαρίζω από το κανάλι. Πάμε να δούμε λοιπόν το πώς κοιτάμε τα μελίσια καθώς πλησιάζει ο καιρός που θα ξεκινήσει η σμηνουργία. Και βλέπετε εδώ έχω ένα μελίσι εδώ πέρα, το οποίο κρέμεται όλο απ' έξω και έχει 3, 6, 7 πλαίσια. Κοιτάξτε, οι μέλισσες κρέμονται και στο κυρόπανο, και εδώ απ' έξω γίνεται ο χαμός του χαμού. Λοιπόν, έχουμε ένα μελίσι με 7 πλαίσια. Αυτό το μελίσι λοιπόν, αν κάνει 5 γόνους και σας πέσει από 5 γόνους, από εδώ ξεκινάμε, έπεσα πάνω στο μελίσι που πρέπει να κοιτάμε. Αν λοιπόν φτάσετε με μελίσι με 7 πλαίσια και 5 γόνους από τις 20 Μαρτίου και μετά και προς το τέλος του Μαρτίου που αρχίζει και μπαίνει η σμηνουργία, και το αφήσετε σφιχτό όπως είναι αυτό και κρέμονται οι μέλισσες μέχρι και το τελευταίο τελάρο, εδώ κοιτάξτε τι γίνεται. Αν το αφήσετε σε αυτή την κατάσταση, το μελίσι στους 5 γόνους θα αρχίζει να κάνει τα λεγόμενα κουπάκια, γιατί δεν θα έχει χώρο. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν θα έχει, είμαι σίγουρος, κουπάκια, γιατί ακόμα έχει μπροστά 2-3 εβδομάδες για να ξεκινήσει η σμηνουργία. Θα σας δείξω στο πλαίσιο για ποια σας λέω. Και κάνουμε λοιπόν τον έλεγχο σε 7 πλαίσια μελίσι. Πρώτος γόνος τον βλέπουμε εδώ. Όταν κοιτάμε λοιπόν και κάνουμε έλεγχο, φίλοι μου, προτού προσθέσουμε πλαίσιο, και είμαστε στους 5 γόνους, θυμηθείτε, δηλαδή 7 πλαίσια με 5 γόνους ανάμεσα. Εδώ από κάτω τα μελίσια λοιπόν, αν ήταν μετά από 2 εβδομάδες σε αυτή την κατάσταση που είναι τώρα εδώ το μελίσι, τόσο σφιχτό, εδώ από κάτω και στα πλάγια εδώ αρχίζουν και κάνουν κουπάκια. Τώρα θα σας δείξω ακριβώς τι εννοώ. Βλέπετε εδώ στην κάμερα που θα σας φέρω, θα αρχίζετε και θα βλέπετε τέτοιο πράγμα. Είναι το κουπάκι. Αυτό το φτιάχνουνε και μέσα εδώ στην τρυπούλα αρχίζουν, και επειδή δεν έχουν χώρο πλέον οι μέλισσες, γεννάνε εδώ και αυτό το κατεβάζουν και γίνεται κελί. Το κελί, φίλοι μου,
Έτσι δημιουργείται. Πρώτα γίνεται κούπα, το γεννάνε μέσα και μετά κελί. Άρα εμείς τι κάνουμε στους 5 γόνους λοιπόν? Προσέχτε καλά τι σας λέω, αρχίζουμε και τα χαλάμε τα κουπάκια, τα διαλύουμε, παρατηρούμε λοιπόν και το ανοίγουμε και το χαλάμε. Πάμε και βλέπουμε ένα-ένα τα τελάρα στους γόνους. Καλά, αν έχει πολύ κόσμο τα τεινάζουμε κιόλας. Βλέπετε ότι δεν έχει έρθει η ώρα ακόμα, θέλει κάνα 2 εβδομάδες για να ξεκινήσει αυτό το πράγμα και δεν έχουν κανένα κουπί τα μελίσια, παρόλο που είναι σφιγμένα. Άρα σας λέω ακριβώς ότι οι μέλισσες ξέρουν ακριβώς κάθε χρόνο τι γίνεται από μόνες τους και ξεκινάνε σε αυτό το χρονικό περιθώριο που σας λέω και πλέον σταματάει τον Ιούνιο. Εδώ λοιπόν το ελέγχουμε καλά στο πλάι, κάθε πλαίσιο με γόνο, είτε είναι κλειστός είτε είναι ανοιχτός. Εδώ ελέγχουμε καλά από κάτω και γύρω γύρω αν έχει κάποιο κουπάκι που σας έδειξα. Το χαλάμε με το μαχαίρι γιατί μπορεί να είναι γεννημένο μέσα, τα καθαρίζουμε καλά και μετά προσθέτουμε πλαίσιο. Όταν λοιπόν προσθέσουμε 2 πλαίσια στο μελίσι, είτε ένα, την επόμενη εβδομάδα, γιατί είμαστε αναγκασμένοι πλέον να ερχόμαστε κάθε εβδομάδα στα μελίσια από εδώ και πέρα, θα κόψουμε πάλι τα κουπάκια. Το μελίσι σταματάει στους 7 γόνους, το πολύ 7,5. Με 9 πλαίσια σταματάω το μελίσι, φίλοι μου. Αυτό θα κάνετε, θα κερδίζετε και ένα πλαίσιο. Και κάποιος φίλος τώρα θα απαντήσω, το έχει στείλει στο προηγούμενο βίντεο, θα το απαντήσω εδώ, που με ρώτησε ότι αν κρεμάσει γλώσσα απ' έξω και όλα αυτά. Το μελίσι, φίλε μου, όταν φτάσει 7 γόνους ή 7,5 και το ένα το πλαίσιο με 9 πλαίσια πατάει εδώ απ' έξω, δεν χρειάζεται άλλο να το αφήσεις, φίλε μου, να κρεμάσει, να φτιάξει άλλο πλαίσιο. Ή το κόβεις ή του σηκώνεις όροφο. Πολύ απλά. Όταν το μελίσι έχει 7 γόνους γεννημένους μέσα, πίσω έχεις ένα τελάρο στον τοίχο με τις γύρες και τα μέλια και μπροστά άλλο ένα, το πλαίσιο, και ο κόσμος φτάσει και πατάει και από την έξω μεριά, τότε σηκώνουμε όροφο. Δεν περιμένουμε ούτε 8, το 8,5 γόνους ούτε τίποτα. Μόλις κάνετε αυτή τη διαδικασία και βάλετε στο μυαλό το δικό τους να κάνουν κουπιά και κελιά, δηλαδή να γεμίσουν και να αφήσετε κανένα και να είναι γεννημένο και καταλήξει σε κελί, δεν τους φεύγει από το μυαλό. Θα σας φύγουν τα μελίσια σίγουρα πάνω στα δέντρα. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία. Επειδή πολλοί μελισσοκόμοι παίρνουν τώρα στο τέλος του Μάρτη και τον Απρίλιο μελίσια, θα σας πω αυτό το πράγμα. Επειδή πάντα θα είσαστε στον καιρό της μηνουργίας μέχρι το καλοκαίρι, ξεκινάμε από τους 5 γόνους που έχει μέσα το μελίσι, τους ελέγχουμε καλά, γεννημένους που έχει γεννήσει η Βασίλισσα, 5 γόνους, τους ελέγχουμε καλά γύρω γύρω αν έχουν κουπάκια, αυτά που σας έδειξα πριν στην κάμερα. Το κουπάκι λοιπόν όπου το έχει το καθαρίζουμε στους 5 γόνους καλά, ελέγχουμε εξονυχιστικά τα μελίσια, προσθέτουμε μετά πλαίσιο εφόσον τα καθαρίσαμε όλα, και όταν φτάσουμε, αν βάλεις ένα τελάρο, την ίδια δουλειά θα κάνεις και την άλλη εβδομάδα που θα είναι 8 πλαίσια. Αν βάλεις 2 τελάρα, την επόμενη εβδομάδα που θα έχουν γεννηθεί αυτά τα 2 τελάρα, θα το ελέγξεις το μελίσι καλά πάλι αν έχει κάποιο κουπάκι, και όταν έχει 7 γόνους και ο κόσμος πατάει πλέον και από την έξω μεριά, με 9 τελάρα σηκώνουμε ή όροφο ή κόβουμε το μελίσι. Άρα λοιπόν δεν νομίζω ότι έχω να σας δείξω το θέμα της μηνουργίας σε άλλο μελίσι, γιατί σας τα είπα όλα σε αυτό επειδή βρήκα το κατάλληλο μελίσι. Το κατάλληλο μελίσι γιατί τα κουπάκια θα ξεκινάνε σε λίγο καιρό από τις 20 Μαρτίου και πέρα, όταν είναι σφιγμένα τα μελίσια και έχουν μέσα 7 πλαίσια και 5 γόνους. Στους 5 γόνους αρχίζουν και κάνουν κάποια κουπάκια.
στους 6 γόνους μετά σίγουρα. Και εκεί καθαρίζεις κάθε εβδομάδα, μια φορά τη βδομάδα πας στα μελίσια σου, καθαρίζεις καλά τα κουπάκια ξονυχιστικά. Δεν αφήνεις ούτε ένα. Γιατί αν αφήσεις έστω ένα και το γεννήσει και δεν το δεις, θα το βρεις κελί. Και αν το βρεις κελί, έχει μπει στο μυαλό τους αυτό το πράγμα. Και μετά άμα μπει στο μυαλό τους, δεν φεύγει. Οπότε εσύ κάνεις σωστά αυτή τη διαδικασία που σου λέω εγώ και ποτέ δεν θα σου φύγει ούτε ένα κομματάκι. Μη χάσετε στα επόμενα βίντεο, φίλοι μου, για την ανάπτυξη και πώς σηκώνω όροφο μαζί να μην πάθεις μηνουργία. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε όλη εγγραφή. Έρχεται βίντεο για την ανάπτυξη. Like, καμπανάκι, να μην χάνετε ούτε ένα βίντεο. Συνεχίζουμε, μεγαλώνουμε, αυξανόμαστε, βοηθάμε. Να είστε όλοι καλά. Θα τα πούμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.